και να μπω κατευθείαν στο θέμα, το οποίο είναι η καταστροφή της Μικράς Ασίας, η ανάλυση στρατιωτικών επιχειρήσεων. Έχω δύο φωτογραφίες εδώ πέρα. Μία είναι ο Πλαστήρας αριστερά και ο άλλος είναι ο Τρικούπης, ο διοικητής του Α Σώματος Στρατού. Δύο πρωταγωνιστές της Μικρασιατικής εκστρατείας. Οι στρατηγικές φάσεις της Μικράς Ασίας. Πρώτο ήταν να πάνε ελληνικά στρατεύματα για την ασφάλεια των κατοίκων. Είχαν ξεκινήσει οι επιχειρήσεις εκαθάρισης των Τούρκων, προσπαθούν να φτιάξουν έθνος κράτος, με αποτέλεσμα αρχίζουν τις επιχειρήσεις εναντίον των πληθυσμών, εναντίον των μειονοτήτων, όπως ήταν παραδείγματος χάρη η αρμενική μειονότητα, όπως ήταν η ελληνική μειονότητα. Άρα το πρώτο πράγμα έπρεπε να πάμε να τους διασφαλίσουμε αυτούς, τους Έλληνες. Δεύτερο είναι η υπογραφή της Συνθήκης των Σευρών. Τρίτο κομμάτι είναι η επιβολή της Συνθήκης των Σευρών με την καταστροφή των κεμαλικών δυνάμεων. Ο Σουλτάνος υπογράφει, ο Κεμάλ δεν υπογράφει. Εδώ αλλάζει στο τέταρτο σημείο, τέταρτη στρατηγική, που γίνεται από καταστροφή των δυνάμεων να πάμε και να γίνει εδαφικό κατάληψη της Άγκυρας. Με αμφίβολα αποτελέσματα. Και το τελευταίο κομμάτι, όταν έρχεται ο Χατζανέστης, παίρνει υπό την διοίκησή του και τη στρατιά της Θράκης, με την προοπτική να καταλάβει την Κωνσταντινούπολη. Παίρνει δυνάμεις από το μέτωπο και τις μεταφέρει εκεί, αλλά το κυριότερο δεν είναι ότι μεταφέρει 11 τάγματα. Το κυριότερο είναι ότι δεν προβλέφθηκε η στρατιά της Θράκης να έρθει να ενισχύσει τη στρατιά της Μικράς Ασίας. Η αμυντική διάταξη. Στο βόρειο συγκρότημα. Γάμα Σώμα Στρατού. Είναι ο υποστράτηγος Σουμίλας Πέτρος, ο πρώτος που βλέπετε. Ο δεύτερος, μεγάλες μονάδες, ως μεραρχίες δηλαδή, έχει την τρίτη, τη δεκάτη, την 11η, που είναι ο υποστράτηγος Κλαδάς, και τέλος από τον υποστράτηγο, από τον συνταγματάρχη Θεοτόκη, που είναι ο διοικητής ανεξαρτήτου μεραρχίας. Το μέτωπο του Γάμα Σώματος Στρατού ήταν από τον κόλπο της Κίου και έφτανε μέχρι το Ακ-Ιν 300 χιλιόμετρα. Διάθετε 43 τάγματα πεζικού, από τα οποία τα 22 ήταν στην πρώτη γραμμή. Επομένως, είχαμε τα 43 τα οποία ήταν σε παρατακτή δύναμη και τα 21 τα οποία ήταν για θέματα εφεδρείας. Το λέω και από τώρα, θα το ξαναπούμε και λίγο παρακάτω, είναι ότι η 9η μεραρχία εχμαλωτίζεται στα Μουδανιά. Πάνε οι Γάλλοι δήθεν για να μπορέσουν να εξασφαλίσουν τον μουσουλμανικό πληθυσμό και εκεί πέφτει εχμάλωτος όλη η 9η μεραρχία. Προηγείται ο συνταγματάρχης Ζήρας, ο οποίος περνάει, παρόλο που του λένε ότι ξέρετε θα πάτε, θα δείτε κτλ., σηκώνει τη σημαία και περνάει. Στο νότιο συγκρότημα έχουμε το Β Σώμα Στρατού, είναι ο υποστράτηγος Διγενής. Δεύτερος είναι ο συνταγματάρχης Γονατάς, της Δευτέρας Μεραρχίας, ο γνωστός Γονατάς. Τρίτος είναι στο 7ο, με την 7η Μεραρχία, που είναι ο συνταγματάρχης Κουρουσόπουλος, ο συνταγματάρχης της 9η Μεραρχία Γαρδίκας και ο τελευταίος, ο συνταγματάρχης Καϊμπαλής. Ο πρώτος και ο τελευταίος πιαστήκαν εχμάλωτοι. Το νότιο συγκρότημα πάλι, έχουμε το Α Σώμα Στρατού, που είπαμε διοικητής ήταν ο υποστράτηγος Τρικούπης. Εδώ έχουμε την πρώτη μεραρχία, που είναι ο υποστράτηγος Φράγκου. Ο αμέσως μετά είναι ο υποστράτηγος Δημαράς της 4ης μεραρχίας, εδώ που ήταν και η κυρία προσπάθεια των Τούρκων. Ήταν η πρώτη μεραρχία και σε κομμάτι της 4ης. Θα τα δούμε. Στην 5η μεραρχία είναι ο συνταγματάρχης Ροκάς και στην 12η μεραρχία ήταν ο συνταγματάρχης Καλλιδόπουλος. Μέτωπο 180 χιλιόμετρα. Εδώ θα ήθελα να δείτε δύο κενά. Όλος αυτός είναι ο χώρος ευθύνης της πρώτης μεραρχίας, εκτός από το δεύτερο κενό, το οποίο το διαχωριζόταν μεταξύ πρώτης και τετάρτης. Στο μεν πρώτο κενό θα περάσει ολόκληρο το σώμα στρατού υπηκού των Τούρκων, στο κενό, το δεύτερο κενό που είναι μεταξύ πρώτης και τετάρτης μεραρχίας, είναι εκεί που θα εφαρμοστεί η κυρία προσπάθεια των Τούρκων. Για να κάνουμε κάποιες παρατηρήσεις. Έχουμε λοιπόν το αμυντικό μέτωπο είναι σχεδόν παράλληλο προς τη γραμμή Σμύρνη, Αφιόν Καραχισάρ, Εσκή Σεχίρ. Το βάθος είναι περίπου τα 6 με 20 χιλιόμετρα. Δηλαδή
άμυνα βάθους δεν υπάρχει. Που μαθαίνουμε οι στρατιωτικοί ότι πρέπει να γίνει άμυνα βάθους, κλιμάκωση της άμυνας. Δεν υπάρχει. Δηλαδή, απλά βολές πυροβολικού μπορούν να σταματούσαν τα τρένα. Η διασπορά της εφεδρείας, και εδώ είναι ένα άλλο σημαντική αδυναμία του ελληνικού στρατού, δεν επέτρεπε τη μαζική χρησιμοποίησή της, δηλαδή να γίνει μια μαζική αντεπίθεση με αποτελέσμα να πηγαίνει σταγόνα-σταγόνα. Δεν υπήρχε η δυνατότητα υποστήριξης. Πάρα πολύ σημαντικά. Και εδώ βλέπετε τη διάταξη των ελληνικών δυνάμεων. Θα δείτε λοιπόν ότι ξεκινάει από την Κίο επάνω, δίπλα στα Μουδανιά, Κίο, περνάει την λίμνη της Ασκανίας, κατεβαίνει προς τα κάτω, κάνει την περίφημη Εξέχουσα και καταλήγει παράλληλα με την γραμμή προς το Αιγαίο. Τι είχε συμβεί? Είχαν φύγει οι Ιταλοί που είχαν πιάσει τη Μαγνησία, άρα έπρεπε να καλύψουμε και αυτό το μέτωπο. Σύνολο 720 χιλιόμετρα. Μια σύγκριση να κάνουμε τα 720 χιλιόμετρα με το δυτικό μέτωπο του Α Παγκοσμίου Πολέμου, θα δούμε ότι ήταν περίπου τα ίδια χιλιόμετρα, με τη διαφορά ήταν γύρω στις 350 μεραρχίες και εμείς ήμουν 12. Όπως καταλαβαίνετε, ήταν περίπου αδύνατο να έχουμε αποτελεσματική άμυνα. Και ένα πράγμα που λέμε στους στρατιωτικούς κανονισμούς, κάπου πρέπει να εφαρμόζεται η κυρία αμυντική προσπάθεια. Παρόλο που περιμένανε, είχαν μια άποψη ότι θα πρέπει να είναι στην εξέχουσα, δεν υπήρχε εφεδρεία. Δεν υπήρχε κάτι δηλαδή να ενισχύσει την άμυνα σε περίπτωση εχθρικής επίθεσης. Τουρκικές δυνάμεις. Να δούμε και τις διαφορές. Αρχές του 19ου αιώνα οργανώνεται μια σχολή παραγωγής αξιωματικών, κάτι αντίστοιχο με τη σχολή Ευελπίδων, αλλά μετά, ακολουθώντας την γερμανική κουλτούρα, φτιάχνουν και σχολή πολέμου. Ενώ οι δικοί μας αξιωματικοί τελειώνανε τα σχολεία παραγωγής, είτε η σχολή υπαξιωματικών, είτε σχολή αξιωματικών, όταν μιλάω σχολή υπαξιωματικών, αναφέρομαι σε αξιωματικούς, φοιτούσαν υπαξιωματικοί, δίνανε εξετάσεις, φοιτούσαν υπαξιωματικοί και βγαίνανε αξιωματικοί του πεζικού ή του ιππικού ή καταλυμματίες, δελταμή δηλαδή, διοικητική μέριμνα, εκεί είχαν φοιτηση της σχολής πολέμου τριετής. Το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, είχαν μια άλλη κουλτούρα όσον αφορά τα στρατιωτικά. Διέθεταν 11 μεραρχίες, από τις οποίες 4 ήταν εφεδρεία και 3 μεραρχίες ιππικού, την κυρία προσπάθεια πλάτους 30 χιλιόμετρων. Επιτέθηκαν στον τομέα της πρώτης μεραρχίας και σε ένα τμήμα της τετάρτης. Εκεί που ήταν τα κενά δηλαδή. Ενώ η αναλογία των δυνάμεων είναι 1/1, και άμα είναι να γίνει επίθεση πρέπει να είναι 3/1 τουλάχιστον, αυτά λένε τα στρατιωτικά εγχειρίδια, εδώ ήταν 1/1. Όμως, στην κυρία προσπάθεια, η κυρία προσπάθεια είχε 6/1. 6 Τούρκοι, 1 Έλληνας. Ακριβώς γιατί δεν είχαμε προβλέψει την κυρία προσπάθεια. Εδώ βλέπετε τις αναλογίες. Και μάλιστα θα δείτε ότι οι Έλληνες είχαν 90.000, οι Τούρκοι 96, 124 τάγματα, 192 τάγματα. Η διαφορά είναι αστεία και όταν μιλάμε για άμυνα. Σπάθες ιππικού. Κύριο όπλο του ιππικού είναι η σπάθη. Εδώ λοιπόν μετράνε σε σπάθες 1.200 σπάθες ιππικού οι Έλληνες, 5.000 οι Τούρκοι. Και να ξέρετε, πάντα είχαν μια παράδοση οι Τούρκοι στο ιππικό. Πάντα έχουν παράδοση. 22 ύλες, 80 ύλες. Και πάμε στα πυροβόλα, τα οποία περίπου είναι ίδια. Περίπου είναι ίδια. Βλέπετε τη διάταξη που έχουν οι Τούρκοι. Που είναι μαζεμένοι ακριβώς σε αυτό το σημείο που είμαστε αδύνατοι. Πού είμαστε αδύνατοι? Στα κενά. Στα κενά. 6/1. Μαζεμένους, ενώ το υπόλοιπο ένα σώμα στρατού που είναι το γάμα σώμα στρατού που είπαμε, το βόρειο τμήμα, είναι μπροστά, να έχει και ένα σύνταγμα, όχι τίποτε παραπάνω. Ξεκινάει η μάχη. Πρώτη μέρα, 13 Αυγούστου. 13 Αυγούστου για τους Τούρκους 26. Εμείς ακολουθούμε το παλιό ημερολόγιο, οι Τούρκοι έχουν το καινούργιο ημερολόγιο. Έχουμε λοιπόν 4 η ώρα το πρωί, ξεκινάνε τα τουρκικά πυρά στο αριστερό της πρώτης μεραρχίας και στο δεξιό της τετάρτης. Είναι η κυρία προσπάθεια. Το κενό που σας έδειξα. Παράλληλα, τόσο σφοδρός είναι ο βομβαρδισμός που ανασκάπτονται τα χαρακόμματα και πολλές απώλειες. Μάλιστα, 7 η ώρα, στον υποτομέα Σαβράν, ο υποτομέας διοικείται από ένα σύνταγμα. Είναι το 49 σύνταγμα, το οποίο εγκαταλείπει τις θέσεις τους με την πρώτη του φεκιά.
Με την πρώτη του φεκιά. Δεν ρίξαμε ούτε ένα φυσίγκι. 49 σύνταγμα. Βέβαια, όλο αυτό ήταν γνωστό, το μειωμένο ηθικό και ειδικά του συντάγματος αυτού. Στο δεύτερο, λέμε, η τετάρτη μεραρχία έχει το 35 σύνταγμα. Ναι, μεν αγωνίζεται, αλλά κλονίζεται την καταλήψη της θέσης της. Τι εφεδρεία είχε? Η μοναδική εφεδρεία που είχε ήταν το απόστρωμα πλαστήρα. Το 542 σύνταγμα ευζώνων του πλαστήρα. Πώς το διαθέτουνε? Διαθέτουν την διοίκηση του πλαστήρα, δηλαδή ο διοικητής, με ένα τάγμα. Αργότερα δίνουν άλλο ένα τάγμα. Και την επομένη το πρωί, δηλαδή στις 14 το πρωί, πάει και το τρίτο. Αυτό στη σχολή Ευελπίδων παλιά το λέγανε στάγδιν. Η εφεδρεία επεμβαίνει στάγδιν, σταγόνα. Έτσι δεν μπορεί να έχει αποτέλεσμα. Το ελληνικό πυροβολικό, ένα άλλο μειονέκτημα, είναι ότι ήταν κατανεμημένο σε ουλαμούς και πυροβολαρχίες. Δηλαδή, αν ήθελε μαζικό πυρ, αυτό το λέμε σήμερα το συγκεντρωτικό πυρ, δεν είχε αυτή τη δυνατότητα. Δεν υπήρχε αυτή η δυνατότητα. Ήταν ένα μειονέκτημα. Όλο το σώμα στρατού περνάει από το δεύτερο κενό του Σινάν Πασά, όπως λεγότανε, περνάει ένα σώμα στρατού ολόκληρο. Και εμείς το θεωρούσαμε ότι ήταν απροσπέλαστο. Δηλαδή δεν χρειάζεται να το φυλάξουμε, δεν μπορούν να περάσουν. Και πέρασε ένα σώμα στρατού ολόκληρο, ιππικού, το οποίο πάει στα νότα των Ελλήνων. Εδώ αρχίζει η επίθεση, βλέπετε το κόκκινο βελάκι, το μεγάλο περνάει μέσα το σώμα στρατού του ιππικού και στο άλλο το κενό που πέφτει η μάζα των δυνάμεων, η κυρία προσπάθεια των Τούρκων. Κατά τη διάρκεια της ημέρας ενισχύεται η πρώτη μεραρχία με την 7η μεραρχία του Β' σώματος στρατού, αλλά η εμπλοκή γίνεται και εκεί σταγόνα. Δηλαδή κατά τάγματα. Όχι να γίνει κάποια να έρθει μια μεραρχία ολόκληρη να αναλάβει μια επιχείρηση εναντίον των Τούρκων. Να κάνει μια αντεπίθεση. Όχι. Πάνε σταγόνα, τάγμα και τους βάζουν αυτά που χαθήκανε να φροντίσουν να τα ξανακαταλάβουν ή να τα κρατήσουν. Η τετάρτη μεραρχία αμήνεται στο δεξιό, δεν είναι σε θέση να γίνει ανακατάληψη και παρά τη προσπάθεια του πλαστήρα, τελικά, και μάλιστα ο πλαστήρας προσπαθεί να καλύψει και το κενό μεταξύ πρώτης και τετάρτης μεραρχίας. Αυτός επεμβαίνει υπέρ της τετάρτης μεραρχίας και προσπαθεί και να καλύψει το κενό και να κάνει και αντεπίθεση. Μερικές παρατηρήσεις. Παρατηρείτε αυτό που σας έλεγα προηγουμένως, τάγμα και όχι μεραρχίες και σώματα στρατού. Έχουμε μάθει στο στρατό οι επεμβάσεις του σωματάρχη ή του διοικητού μεραρχίας είναι είτε με εφεδρεία είτε με πυρά. Δεν έχει ούτε το ένα ούτε το άλλο. Δηλαδή την ένα εφεδρεία την έχει διαθέσει ευθύς εξ αρχής, ήταν ένα σύνταγμα, ευθύς εξ αρχής τη διέθεσε, με το πρώτο μπαμ δηλαδή. Το πυροβολικό, όπως είδατε, είναι κατανεμημένο σε ουλαμούς κατά πυροβολαρχίες, σε πεζικό κτλ. Άρα δεν υπήρχε δυνατότητα επέμβασης ούτε του σωματάρχη ούτε του μεράρχου. Δεύτερη μέρα ενεργεί νοτίως του Ακάρ είναι ο ποταμός και είναι εκεί στην Εξέχουσα, με 11 μεραρχίες με την υποστήριξη πυροβολικού, ο οποίος πιέζει το κέντρο. Δύσκολα συγκρατούνται τα τμήματα, ο δε τομέας της πρώτης μεραρχίας πιέζεται αφόρητα. Στον τομέα της τετάρτης μεραρχίας, όπου είναι εκεί και ο πλαστήρας, ο οποίος πλαστήρας, επαναλαμβάνω, ήταν εφεδρεία του Α σώματος στρατού και διατέθηκε ευθύς εξ αρχής, προσπαθεί να κρατήσει. Ο Τσολάκογλου, ο γνωστός Τσολάκογλου, ήταν ταγματάρχης τότε και ήταν επιτελάρχης της τετάρτης μεραρχίας. Λέει ο Τρικούπης ότι του ανέφερε ότι είχε ανατραπεί το δεξιό της μεραρχίας. Όμως, στην ανακριτική επιτροπή που έγινε, ο Δημαράς λέει όχι, εγώ δεν είπα τέτοιο πράγμα. Κρατούσαμε. Αυτό γίνεται στην ανακριτική επιτροπή. Ο Δημαράς υπόψη πιάνεται εχμάλωτος. Ο σωματάρχης 10 και 30 διατάζει σύμπτυξη. 10 και 30 το πρωί. Όπως ξέρουμε στους στρατιωτικούς κανονισμούς, οι συμπτύξεις δεν γίνονται πρωί. Δεν μπορεί να γίνει πρωί στα μάτια του αντιπάλου. Ένα άλλο πρόβλημα που υπάρχει, το μεσημέρι χάνεται και ο ασύρματος, όπου μιλούσε ο σωματάρχης με τον στρατηγό, με τον στρατάρχη, με τον Χατζανέστη. Άρα δεν υπάρχει επικοινωνία. Ένα θεμελιακό γεγονός είναι ότι ούτε ο σωματάρχης, ούτε ο διοικητής της μεραρχίας πήγαν στα τμήματα.
Καθίσανε όλοι στο Αφιόν Καραξιά στα στρατηγία και περιμέναν τηλέφωνα. Τα οποία το πρώτο πράγμα που κάνανε Τούρκοι κόψουν τα καλώδια. Δηλαδή αυτό που καταλογίζουμε στο Χατζανέστη που δεν κουνήθηκε από τη Σμύρνη, το βλέπουμε σε μικρογραφία και στο Αφιόν Καραξιάρ. Και δεν είναι μονάχα ότι να πάει ο στρατηγός εμφυσεί και το ηθικό, ανεβάζει το ηθικό. Εκεί την ώρα το πρόσωπο του στρατηγού είναι το πρόσωπο της πατρίδος. Δεν υπήρχε. Αυτή είναι η σύνδεσμη. Τι είναι σύνδεσμη? Επειδή ακριβώς δεν ήταν καλά οι διαβιβάσεις, πηγαίνανε αξιωματικοί και αντιγράφαν τις διαταγές. Και γυρίζανε πίσω και τις μεταφέρανε. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό το πράγμα με τέτοιο κακό που γινόταν ήταν λίγο δύσκολο να συμβεί. Όπου μπορέσει να συνέβαινε. Αλλά χάθηκε επαφή. Πάμε στη δεύτερη μέρα. Δεν υπήρχε ενιαία διοίκηση Α και Β σώμα στρατού. Ο Χατζανέστης κράτησε την διοίκηση. Την κράτησε τη διοίκηση. Παρόλο που έλεγε ότι σε περίπτωση εχθρικής επίθεσης θα γίνει κτλ. Θα πάρει τη διοίκηση ο αρχαιότερος μεταξύ Α και Β σώμα του στρατού. Δεν δόθηκε γιατί διέταξε αντεπίθεση. Η οποία αντεπίθεση δεν εφαρμόστηκε ποτέ. Η ανεξάρτητη μεραρχία ήταν μέσα στις διαταγές της αντεπίθεσης. Δεν υπήρχε έκδοση διαταγών σε πραγματικό χρόνο. Αυτό που λένε οι Αμερικάνοι σε real time. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι η διαταγή που έβγαινε κάλυπτε την τακτική κατάσταση πριν από 10 ώρες. Δηλαδή η τακτική κατάσταση άλλαζε και η διαταγή ήταν ανεπίκαιρη πλέον. Να εφαρμοστεί να κάνει τι? Αυτό είναι η απόσταση μεταξύ Χατζανέστη, στρατιά και μαχωμένων τμήματων. Περίπου ήθελε 5 ώρες να ενημερωθεί και 5 ώρες να απαντήσει. 10 ώρες περίπου. Η μάχη ουσιαστικά δίνεται μεταξύ 1ης, 4ης και 7ης μεραρχίας. Και 2 συντάγματα. Σύνταγμα Πλαστήρα και το 26 σύνταγμα Πεζικού. Καλιαγκάκης, ο οποίος σκοτώθηκε αργότερα. Από πλευράς φιλίων βρίσκονται σε πλήρη απραξία 5. Η 9η, η 12η, η 13η, η Δευτέρα και η 5η. Δηλαδή καταλαβαίνετε, θα τα πούμε και λίγο παρακάτω, η αρχή της συγκέντρωσης δεν εφαρμόζεται. Η αρχή του πολέμου που λέει συγκέντρωση δεν εφαρμόζεται. Παρατηρήσεις πάλι για την σύμπτυξη. Η σύμπτυξη θέλει να γίνει σε βάθος. Δεν πάμε στα 10 χιλιόμετρα, 15. Πρέπει να πάει στα 30-35. Δεν γίνεται σε ημέρα η επαγκίστρωση. Πρέπει να γίνει βράδυ. Άλλο που έχει γίνει, τα μεταγωγικά, δηλαδή τα στοιχεία ΔΜ που λέμε στο στρατό, η επιμελητεία, όπως λέει στο ναυτικό, πρέπει να πάει πιο μπροστά. Να φύγει για να μην μπλεχτούν πάνω στα δρομολόγια που τα μαχόμενα τμήματα θα πάνε προς τα πίσω. Ούτε αυτό έγινε. Επίσης δόθηκε εντολή, όπως παραδείγματος του Πλαστήρα, ο οποίος έδινε μάχη 2 ημέρες, να πάει να καταλάβει τη γραμμή που θα πήγαινε στη γραμμή της σύμπτυξης. Εκεί την καινούργια γραμμή άμυνας. Το οποίο αυτό δεν μπορεί να βάλει σε ένα κουρασμένο τμήμα να πάει να αναλάβει κάτι τέτοιο, όταν έχει ξεκουραστά τμήματα. Βλέπετε την σύμπτυξη εδώ πέρα, που έχει γίνει από χάρτη της ΔΙΣ, και υπάρχει ένας διαχωρισμός. Εδώ πλέον οι ελληνικές δυνάμεις διαχωρίζονται. Το νότιο συγκρότημα διαχωρίζεται. Έχουμε την ομάδα Φράγκου. Φράγκος είναι ο διοικητής της πρώτης μεραρχίας και την ομάδα Τρικούπη. Και όπως θα δούμε, η ομάδα Τρικούπη θα πέσει όλη εχμάλωτη. Έχουμε λοιπόν στον Φράγκου την πρώτη μεραρχία, κομμάτια της 4ης μεραρχίας. Έχουμε την 7η μεραρχία, τη 12η μεραρχία, είναι αυτοί που φύγανε από πάνω και συνδεθήκαν με τους κάτω. Και άλλα κομμάτια. Και όσον αφορά τον Τρικούπη, έχουμε την 4η μεραρχία κομμάτια, την 5η μεραρχία, την 9η μεραρχία, τη 13η, τη 12η-13η. Διάσπαση του μετώπου, άρα λοιπόν ξεχωριστό ομάδα Φράγκου, ξεχωριστή ομάδα ο Τρικούπης. Η ομάδα Τρικούπη δίνει μάχη στο Χαμούρκιοι, Ιμπουλάκ, 16 Αυγούστου, μάχη Αλίβεραν, 17 Αυγούστου, και ήταν κρίσιμη μάχη, γιατί εκεί πέρα εγκλωβιστήκανε. Εκεί εγκλωβιστήκανε. 19 Αυγούστου έχουμε εχμαλωσία, 19, του υποστρατήγου Δημαρά και του συνταγματάρχη Καλιδόπουλου, δηλαδή τον διοικητή της 4ης μεραρχίας και τον διοικητή της 12ης μεραρχίας. Έχουμε εχμαλωσία την επομένη μέρα
του Α και Β σώματος στρατού, τους διοικητές, και τον διοικητή της 13ης Μεραρχίας. Σύνολο 190 αξιωματικούς, 4.400 άνδρες. Αν λάβουμε υπόψη μας και την αιχμαλωσία της 12ης Μεραρχίας που έγινε στα Μουδανιά, αυτό που σας ανέφερα προηγουμένως μέσω στους Γάλλους, συνολικά πέσανε 4.000 άνδρες στα χέρια των Τούρκων. Εδώ γίνεται η μάχη του Χαρμούκιο Ιμπουλάκ, 16 Αυγούστου, και κοιτάξτε εδώ του Ολίβεραν. Τον έχουν κλείσει από παντού. Τον έχουν κλείσει από παντού, δεν τον αφήσανε διέξοδο για να φύγει, και μιλάμε για στρατεύματα, ελληνικά στρατεύματα, τα οποία ήταν ημιδιαλυμένα. Το ηθικό ήταν τόσο χαμηλό που δεν μπορούμε να μιλήσουμε για μαχητική ικανότητα. Προσπαθούσαν να διατηρήσουν με κάποια τμήματα. Και εδώ φαίνεται η χαρακτηριστική διαφορά των διοικητών. Όπου υπήρχαν καλοί διοικητές, διατηρηθήκαν τα τμήματα. Όπου δεν υπήρχαν, διαλυθήκανε. Και εδώ θα πούμε και κάτι άλλο, ότι χαθήκανε πάρα πολύ στο Σαγκάριο. Ξέρετε τι αναγκαστήκαν να κάνουν? Αξιωματικούς του οικονομικού τους κάνουν αξιωματικούς του πεζικού. Για να διοικήσουν συντάγματα. Ένας κατάλογος με αξιωματικούς που πιαστήκαν εχμάλωτοι. Είναι ο κατάλογος ποιοι είναι εχμάλωτοι ακόμη. Και βλέπετε εδώ πέρα μιλάμε για 3 υποστρατήγους. 3 υποστρατήγους. Συνταγματάρχες και αντισυνταγματάρχες. Η ομάδα Φράγκου τη νύχτα 15 προς 16 ξεκινάει προς τον σταθμό του Νου Μπουνάρ, όπου αποτελεί έναν χώρο καταβλισμού σε πλήρη αταξία, ηθικό χαμηλό. Συμπτύσσονται, δεν είναι μονάχα οι δικές του δυνάμεις που συμπτύσσονται και δυνάμεις που έρχονται από την ομάδα του Τρικούπη, τις οποίες τις παίρνει αυτός και προσπαθεί να τις αναδιοργανώσει. Αυτά τα πράγματα δεν είναι απλά. Χάνει την ευκαιρία να μπορέσουν να συνδεθούν οι δύο ομάδες, δηλαδή Τρικούπη και Φράγκου. Ένα από τα σφάλματα που καταλογίζουν είναι ότι ο Φράγκου, χωρίς αντίσταση, υποχώρησε διαδοχικές οχυρωμένες τοποθεσίες. Βέβαια, παρόλο που τον καταλογίζουν ευθύνες, το ερώτημα είναι το εξής. Μπορούσε? Είχε τη μαχητική ικανότητα, τα τμήματα που είχε στα χέρια του, να αντισταθεί? Απλό ερώτημα. Δόθηκε μία μάχη στο Σάλιχλι, όπου κυρίως εκεί κυριάρχησε ο Πλαστήρας, και τέλος αναχωρεί από τη Μικρά Ασία 3 Σεπτεμβρίου του 1922. Κατά την οπισθοχώρηση, 17 Αυγούστου, πιάνεται άλλο ένα σύνταγμα, είναι ο Ζεγκίνης, είναι στρατιωτική διοίκηση ο Δεμεσίου, 2-3 αξιωματικοί και γύρω σκύρους οπλίτες παραδίδονται στον εχθρό. Διαπράκτει το σφάλμα, αντί να κινηθεί δυτικά, κινείται προς τη Σμύρνη. Πάμε τα συμπεράσματα τώρα, να δούμε τι έφτεξε. Τακτική επιδίωξη ήταν η επικράτηση με τη Λόγχη. Το 1912, όταν ήρθαν εδώ οι Γάλλοι και μας οργανώσανε, το δόγμα των Γάλλων ήταν εμπρός πάντοτε εμπρός. Άρα με τοπικές επιθέσεις. Πρώτη φορά τάσσεται αμυντικά ο ελληνικός στρατός. Δεν έχει ταχθεί πουθενά άλλο έτσι, σε τέτοια έκταση. Πρώτη φορά. Άρα φεύγουμε από το δόγμα το εμπρός πάντοτε εμπρός και πάμε σε ένα αμυντικό δόγμα, το οποίο δεν είναι το καταλληλότερο. Η μεν επίθεση ανεβάζει την αδρεναλίνη, ανεβάζει το ηθικό. Η άμυνα, η στατικότητα ειδικά, ρίχνει το ηθικό. Αν θα δούμε μάλιστα ότι δεν υπάρχει και προοπτική νίκης, προοπτική λύσης δηλαδή, τότε το ηθικό πέφτει ακόμη περισσότερο. Ναι, μεν γενικώς και φιλολογικώς αναγνωρίστηκε η αξία των αντεπιθέσεων, δεν πραγματοποιήθηκαν. Και δεν έγινε και κάποια δοκιμή. Εδώ οι στρατιωτικοί κανονισμοί λένε ότι είσαι έτοιμος για άμυνα όταν δοκιμάζονται οι αντεπιθέσεις. Εμείς είχαμε περίπου τους 10 μήνες και δεν κάναμε καμία αντεπίθεση, καμία δοκιμή. Δεν καταβλήθηκε προσπάθεια η πρακτική εκπαίδευση που είχαν με το Σαγκάριο, με όλες τις μάχες, να δούνε την εμπειρία και να την ενσωματώσουν μέσα στα μαχόμενα τμήματα. Διοίκηση. Αυτό είναι ένα διοικήν, εστί προνοήν κτλ. Είναι το C2. Command Control. Το οποίο δεν μπορεί να χωριστεί. Είναι από την αρχαιότητα διοίκηση-έλεγχος. Διοίκηση-έλεγχος. Για να δούμε τι έχει γίνει. Δεν υπήρχαν στρατηγικές πληροφορίες. Δεν ξέραμε. Μάλιστα μας ευνηδιάσαν οι Τούρκοι μέχρι τελευταία στιγμή. Φροντίσανε τα κάρα
που τα ντύνανε με ύφασμα για να μην ακούγονται. Και μας ευνηδιάσανε πλήρως. Εκτιμήθηκε ότι οι Τούρκοι είναι σε μια αξιοθρήνητη κατάσταση, οπότε δεν χρειάζεται να ανησυχούμε και ιδιαίτερα. Αυτό μάλιστα οδήγησε και τον Χατζανέστη να πει θα πάρω δυνάμεις από το μέτωπο να το πάω στη Θράκη και να μην υπάρχει πρόβλεψη για το αντίστροφο. Δηλαδή από τη Θράκη να έρθουν για ενίσχυση, το οποίο το φοβόταν ο Κεμάλ. Ο Κεμάλ φοβόταν τη στρατιά της Θράκης πως έρθει για βοήθεια, το οποίο δεν υπήρχε καν ως πρόβλεψη. Η παραμονή του διοικητού της στρατιάς του Χατζανέστη στη Σμύρνη ήταν σφάλμα. Όπως σας είπα και προηγουμένως, η έκδοση διαταγών δεν κάλυπταν σε πραγματικό χρόνο την τακτική κατάσταση. Άρα ήταν άνευ σημασίας. Ο διοικητής του Α Σώματος Στρατού με τον διοικητή της 4ης Μεραρχίας έμειναν αδρανείς και αυτοί. Δεν πήγαν στα παρατηρητήρια, δεν πήγαν να τους δει ο στρατιώτης, να τους δει ο αξιωματικός, να ανεβεί το ηθικό. Μείνανε μέσα και δεν είχαν άμεση αντίληψη. Δηλαδή, ό,τι αντίληψη είχαν τα πέραν από τα τηλεφωνικά. Παραμένουν συνεχώς στα στρατηγία του Αφιόν Καραχισάρ, το οποίο Αφιόν Καραχισάρ είναι τόσο κοντά στη γραμμή άμυνας, το οποίο με βολές πυροβολικού μπορούν να το πλήξουν. Άρα βάθος δεν υπάρχει. Βάθος άμυνας, κλιμάκωση άμυνας. Από την πρώτη στιγμή που γίνεται η επίθεση, από το πρώτο μπαμ που γίνεται, διατίθεται η μοναδική εφεδρεία που έχει ο Τρικούπης, το Α Σώμα Στρατού δηλαδή, στη 4η Μεραρχία. Δηλαδή στα χέρια του δεν έμεινε τίποτα. Ακόμη και το σύνταγμα που είχε στα χέρια του το έδωσε. Άρα δεν μπορούσε να παρέμβει. Δεν εφαρμόστηκε η αρχή της συγκέντρωσης. Εδώ δεν είναι μονάχα ότι δεν εφαρμόστηκε η αρχή της συγκέντρωσης. Θα δούμε το εξής. Η άμυνα κράτησε 28 ώρες. Αν υποθέσουμε ότι έφευγε κάποιος από το Γ Σώμα Στρατού, Βόρεια, Κίο, Ασκανία κτλ. Για να κατεβεί κάτω να τους βοηθήσει, ήθελε 2 μέρες. Όλα γινόταν με τα πόδια. Δεν είχαν ούτε αυτοκίνητα ούτε τίποτα. Με τα πόδια. Άρα βλέπουμε δεν μπορούσε να υπάρχει αυτή η περίφημη συγκέντρωση των στρατευμάτων. Υπήρχε άγνοια του εδάφους. Δηλαδή ψαχνότανε. Φεύγοντας ειδικά προς τα πίσω, δεν ξέρανε ακριβώς που πάνε και τι κάνουν. Και αυτό είναι και το λάθος που γίνεται με το Αλιβεράν. Όταν πιάστηκε εχμάλωτος ο Τρικούπης, του λέει ο Κεμάλ, καλά δεν βρήκατε άλλο τρόπο να ξεφύγετε. Χάρτες ήταν μία έγκυροι και η επιλογή τόσο εκτεταμένου μετώπου ήταν σε βάρος της αρχής της συγκέντρωσης. Επίσης, δεν είναι μόνο αυτό. Το γεγονός ότι πάμε και κάνουμε την άμυνα στο Αφιόν Καραχισάρ, 400 χιλιόμετρα από τη Σμύρνη, προϋποθέτει, μάλιστα δεν υπάρχει και ελληνική πληθυσμία εκεί πέρα. Στο Αφιόν Καραχισάρ δεν υπάρχει ελληνικός πληθυσμός. Επομένως, ήδη δίνει την εντύπωση ότι είναι κατακτητικός ο πόλεμος και αυτό το εκμεταλλεύτηκε ο Κεμάλ. Το κυριότερο απ' όλα, αυτό το διάστημα των 400 χιλιόμετρων δεν πρέπει να το φυλάξεις. 27% της δύναμης εκτελούσε αστυνομικά καθήκοντα. Καταλαβαίνετε τι πρόβλημα υπάρχει στην άμυνα. Ως επιλογή 700 χιλιόμετρων αντί της γραμμής Σευρών, την οποία την προτείνει και ο Βενιζέλος, αλλά την προτείνει και ο Μεταξάς. Όχι ότι ήρθαν σε συνεννόηση μεταξύ τους, αλλά έχει λέει να πάμε στη γραμμή των Σευρών. Εκεί που θέλανε τις 12 μεραρχίες, κάλλιστα μπορούσαν με 4-5 μεραρχίες να καλύψουν τη γραμμή των Σευρών. Δεν το κάνανε. Όχι μόνο δεν το κάνανε, δεν φροντίσανε και να την οργανώσουν κιόλας. Έτσι. Βλέπουμε ότι ο χρόνος για να παρέμβει το απόστημα Ψάρα είναι της 7ης Μεραρχίας, αυτή που πήγε την πρώτη μέρα, έκανε 15 ώρες. Ήταν στο Μέσον, στο Β Σώμα Στρατού, κάνει 15 ώρες να φτάσει στην αποστολή του. Φανταστείτε να ήταν ακόμη βιωριότερα. Δεν θα φτάνανε. Έτσι λοιπόν δεν μπορούσε να υπάρξει ενίσχυση από κάπου αλλού, από το Γ Σώμα Στρατού, το οποίο ουσιαστικά δεν δέχτηκε επίθεση. Και το άλλο που σας είπα είναι ότι δεν υπήρχε κλιμάκωση της άμυνας.